Με το που κατέβω Αθήνα θα το βιώσω από το μηδέν, καινούργια αρχή, και από το μηδέν θα με ξέρουν και όλοι έτσι όπως πλέον νιώθω ότι μπορώ να είμαι. Με τον καιρό λίγο όλο αυτό άρχισε και λίγο και σαν να φυρώτανε κατά κάποιο τρόπο. Είναι όλα φτιαγμένα για κάποιους άλλους. Δεν λες κι εμείς απλά έτυχε και υπάρχουμε. Η Αθήνα είναι ένα πολύ cool μέρος και αυτοί γίνονται Αθηναίοι πολίτες και βλέπουν το χάος που επικρατεί γύρω. Είναι θέμα τύχης που είμαστε εδώ. Δυστυχώς κάποιες λείπουν. Και τώρα είναι οι άναυδοι. Συνεχίζει να είναι υπόγειο εντωμεταξύ το πάρκινγκ, στο οποίο χωράω, το χώρο στον οποίο μπορώ να υπάρχω. Και όλο αυτό βλέπεις ότι ναι, εν τέλει δεν είναι τόσο ιδανικό όσο περίμενες, δεν είναι τόσο cool όσο περίμενες. Και πρέπει να κάνουμε ένα back to the roots, I guess, για μας, γιατί δεν μπορούμε να υπάρξουμε, γιατί πλέον δεν υπάρχουν στέκια, δεν υπάρχουν χώροι. Ποια είναι τα queer στέκια αυτή τη στιγμή στην Αθήνα, έστω και μαγαζιά για να πιείς ένα ποτό. Εγώ όσο και να αγαπώ την Αθήνα, θέλω να τη θυμάμαι όπως τη θυμόμουν, θέλω να την έχω έτσι στο μυαλό μου.